Αυτός ο κορονοϊός είναι ενοχλητικός σαν τις μέλισσες. Σε κυνηγάει παντού, όπου και να πας. Δεν αντέχω άλλο. Μέσα στο σπίτι προσέχω. Έξω από το σπίτι προσέχω. Παντού πρέπει να προσέχω. Τι να κάνουμε, θα περάσει. Δεν σας ρώτησα, εσείς είστε καλά, πώς είστε? Μου λείψατε και σήμερα. Αχ, και δεν έχουν πέρασει και πολλές ώρες. Είστε έτοιμοι να κάνουμε πάλι μια ωραία κατασκευή? Μπορούμε να την κάνουμε και μες στο σπίτι και έξω από το σπίτι. Θα προτιμούσα έξω από το σπίτι. Μην τα κάνουμε χάλια. Κρίμα είναι η μαμά και ο μπαμπάς να καθαρίζουν συνέχεια. Τι? Έξω από το σπίτι. Έξω από το σπίτι, με ασφάλεια και πάντα με μάσκα. Tips και συμβουλές. Ακούστε με προσεκτικά. Τι χρειαζόμαστε? 2 κορμούς δέντρων, αν είμαστε έξω. Αν είμαστε μέσα στο σπίτι, θα χρειαζόμασταν 2 ψηλά δοκάρια. Θα μπορούσαν να είναι και πόδια από τραπέζι, για παράδειγμα. Αρκεί όμως να βάλουμε από κάτω λίγο χαρτί για να μην λερώσουμε. Τι θα απλώσουμε? Θα βάλουμε γύρω-γύρω από τα δέντρα ή γύρω-γύρω από τα πόδια του τραπεζιού ζελατίνη. Τη ζελατίνη που τυλίγουμε τα φαγητά μας και τα βάζουμε στο ψυγείο. Γιατί? Θα δείτε αμέσως. Είναι ένα μέσο. Αυτή τη φορά θα χρησιμοποιήσουμε και άλλα μέσα, όπως για παράδειγμα τα φύλλα των δέντρων, τα οποία είναι πεσμένα κάτω λόγω του φθινοπόρου, τις πέτρες που μπορεί να έχουμε μέσα στις γλάστρες ή στους κήπους. Επίσης, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σαν μέσο και τα χέρια μας τα ίδια, δηλαδή να απλώσουμε χρώματα και να ζωγραφίσουμε. Για αρχή θα χρησιμοποιήσουμε τα φύλλα. Για πάμε να δούμε. Είμαστε έτοιμοι. Όπως βλέπετε, βάλαμε τη ζελατίνα μας. Αφού βάλαμε τη ζελατίνα μας, ξέρετε τι κάνουμε? Ετοιμάζουμε τα χρώματά μας. Κίτρινο, πορτοκαλί, τα πινέλα μας και ένα πιατάκι για να τα απλώσουμε. Τι θα κάνουμε? Για αρχή, βάφουμε τα φύλλα μας. Κοιτάξτε.
μου πείτε η διαφάνεια σε τι χρησιμεύει. Θα σας πω αμέσως. Πρώτον, μπορούν να ζωγραφίσουν δύο άτομα, το ένα από εδώ και το ένα από πίσω. Δεύτερον, περνάει από μέσα ο ήλιος και τα χρώματα φαίνονται τόσο τέλεια και φυσικά μπορούν να δούμε και το τοπίο. Τρίτον, μπορούν να τα δούνε δύο άτομα ταυτόχρονα. Πάλι ένας από εδώ και ένας από εκεί. Και να θαυμάζουν δύο έργα τέχνης, τα οποία στη συνέχεια γίνονται ένα. Καλά αποτελέσματα. Περιμένω φωτογραφίες από τα έργα σας.